γρήγορα που περνούν. Ρε πως πατηρήσαμε, που σαρανταρίσαμε. Είσαι με 2 εικοσάρες. Είσαι νηνή ακόμα, είσαι νηνή ακόμα. Μαμά, γερνάω, μαμά. Ωραία σαν τάκια, να σαν τάκια, να πουλί μου 2 φορές. Μια εφηβεία επίκης που γίνεται 40. Όσο έχουμε τα νιάτα, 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 μένουμε πάντα παιδιά. Σύμβουλε, η συμβουλή σου να παντρευτώ το Λιλάκι ήταν η συμβουλή. Ήδη το πράγμα έχει αρχίσει να διαφαίνεται όπως ακριβώς το έλεγες. Και θα κάνω οικογένεια και θα κάνω και τις κουτσουκέλες μου από πίσω. Ώστε αποφάσισες τελικά να την οδηγήσεις στην εκκλησία. Βεβαίως θα την οδηγήσω και δεν νομίζω να έχει κανένας αντίρρηση. Έχω εγώ. Και μάλιστα χοντροαντιρισάρα. Εσύ? Είσαι εσύ? Είμαι εγώ. Και τι γυρεύεις εσύ εδώ μετά από τόσα χρόνια? Στους γάμους δε συνηθίζεται να έρχεται και η μαμά της νύφης. Εγώ είμαι η μαμά της νύφης. Με τη μαμά σου. Ναι, με τη μαμά μου. Είχαν ένα ταραδέρι όταν ήταν μικρή. Απίστευτο. Και τόσο καιρό που τραβιέσαι με το θείο, η μάνα σου γιατί δεν στο είχε πει. Σαν πως μωρέ την έβλεπα ποτέ. Μόνο στο επισκεπτήριο. Ποιο επισκεπτήριο? Ναι, κοίταξε. Η μαμά μου τα τελευταία χρόνια ζούσε στη Σαμοθράκη, σε ένα κέντρο διαλογισμού. Και τι έκανε εκεί? Διαλογισμό έκανε, μωρέ Μανίνα. Αλλά για να εξασφαλίσει τα ως προς το ζήν, ασχολούνται με την κυπουρική. Λόγω της κυπουρικής την κλείσανε μέσα 2 χρόνια. Τώρα τι μου λες, ότι την κλείσανε μέσα επειδή περιποιούνταν το καζόν? Ναι, κοίταξε, δεν το λες ακριβώς καζόν. Χόρτο το λες, αλλά όχι καζόν. Μωρή, η μαμά σου έκανε δουλειές με φούλες. Μη φανταστείς τίποτα εμπόριο. Για χρήση εκεί στο κοινόβιο. Και πώς τους πιάσανε? Ήταν πολύ άτυχοι. Μία μέρα πήρε φωτιά η θητεία και μαστούρωσε όλο το νησί. Α, γι' αυτό δεν την αναφέρεις ποτέ. Δεν είναι κακός άνθρωπος. Απλώς είναι λίγο κολλημένη στα παιδιά των λουλουδιών. Λίγο σαν το Βασίλη Τσιβιλίκα στη θεία μου τη χύπησα. Ναι, χωρίς την κουδούνα. Αν είσαι κλέφτης δεν έχω μία. Αν είσαι βιαστής, το συστάμε. Όχι, όχι, εγώ είμαι ο Μίλτος, από το διπλανό διαμέρισμα. Α, εγώ είμαι η Τζάνης από αυτό το διαμέρισμα. Μα δεν σας έχω ξαναδεί εδώ. Ναι, αλλά έχεις ξαναδεί την κόρη μου. Εγώ είμαι η mother. Ποια mother? Η sexy motherfucker. Η μάνα της Λίλης, αγόρι μου. Μη μου πείτε, είστε η μητέρα της Λίλης. Ήρθατε για το γάμο, Όχι, ήρθα για το γαμότο. Γιατί γαμότο να παντρευτεί η κόρη μου αυτό το Παναγία? Τα έχουνε πει κι άλλοι αυτά. Ξέρετε τι φτύσιμο έχω φάει εγώ από την κορούλα σας, γιατί είχε μάτια μόνο για το θείο. Τι λες ρε μωρό? Την έπεφτες εσύ στην κόρη μου και αυτή μάσησε με το μαντούβαλο? Ναι. Αλλά μετά τα έφτιαξα αυτός με τη Λιβύα και τότε εγώ τα έφτιαξα με την κόρη σας. Ναι, αλλά μετά τα ξαναβρήκε εκείνη με το μαντούβαλο και τότε εγώ τα έφτιαξα με τη Λιβύα. Ναι, αλλά μετά έγινε ένα χιαστή. Κατάλαβα, μη συνεχίσεις, είσαστε παρέα, πηδιόμαστε. Βάλε με και εμένα στην παρέα. Τι εννοείται? Έχω πάρει μαντούβαλο. Τι? Αυτό είπα κι εγώ όταν ξύπνησα. Μην την ψάχνεις, αγόρι μου. Ήτανε κουλές εποχές τότε. Έπαιρνα διάφορα κουλά και υπό την επίρρεια των κουλών πήρα και το Θεόκουλο. Δεν μου λες. Αυτή η Λιδία είναι μία που την ήξερα εγώ από μικρή. Είναι μήπως μια που πέρασε μαζί του στην ιατρική? Ναι, αυτή πρέπει να είναι. Και πώς έβλεψε αυτή και πήρε μαντούβαλο? Αυτή η μικρή ήταν απειδή του και απάρ του γωνία. Εσύ, μήπως έμπλεξε με δίποτε λιβάνια? Εδώ δούλε του Θεού Λιδία Λεμπέση. Μιλήστε αδελφέ, όποιος και αν είστε.
Άσε το τηλέφωνο μόλι παλάβρα και άνοιξε την πόρτα. Τι θέλεις εδώ, αμαρτωλέ? Άσε το λιβάνι και κάτσε στο διβάνι. Θέλω να σου μιλήσω. Γιατί δεν ήρθες στην κλινική σήμερα? Γιατί είχα πάει σε μια ολονυχτία. Και μετά πήγα σε έναν όρθρο. Και μετά με πήρε ο ύπνος. Και εμένα με πήρε, αλλά με πήρε και με σήκωσε. Ο ύπνος? Η Τζάνης. Ποια Τζάνης? Λιδία, θυμάσαι όταν είμαστε φοιτητές, μια τρελαμένη που κυκλοφορούσε στις παρέες, μια ευλαμπία που το είχε κάνει Τζάνης. Α, ναι, κάτι θυμάμαι. Η Τζάνης που είχε μανία με την Τζάνης Τζόπλιν. Όχι μόνο με την Τζάνης Τζόπλιν και με μένα. Δεν θυμάσαι που με κυνήγαγε συνέχεια και δεν μ' άφηνε σε χλωρό κλαρί? Άλλη θα λες εσύ. Η Τζάνης που θυμάμαι εγώ ήταν μία που εσύ την κυνήγαγε συνέχεια και δεν την άφηνε σε χλωρό κλαρί. Όχι, δεν θυμάσαι καθόλου καλά. Εκείνη με κυνήγαγε συνέχεια. Γιατί ήμουν ένα κουκλάκι ζωγραφιστό και τώρα είμαι ένα κουκλάκι ζωγραφιστό και όλες με θέλουν και με θέλεις και εσύ. Παραδέξου το. Θεέ μου, τι αμαρτίες πληρώνω. Καλά τώρα. Σε τα μας. Γιατί έχεις βάλει τα μαύρα και το έχεις ρίξει στα θεία? Γιατί το θείο τεκνό παντρεύεται μια άλλη. Γυρές με λες πίπες. Θεού κύριε, φυλακή το στοματί μου. Αφού το βλέπω στο βλέμμα σου τον πόθο. Έλα. Το βλέπω. Το βλέπω το πόθο αυτή τη στιγμή. Θες να μου ξεσκίσεις τα ρούχα και να αρχίσεις να πασπατεύεις το λάγνο κορμί μου. Το θέλεις? Το θέλεις? Έξω από το σπίτι μου, ψωνάρα. Λιδία, έχω πρόβλημα. Το ξέρω, να πας σε ψυχίατρο. Πρόβλημα, Χριστιανή μου. Έχω μεγάλο πρόβλημα. Η Τζάνης είναι η μητέρα της Λίλης. Τι πράγμα? Αυτό το πράγμα. Είχαμε τη μάνα και τώρα παντρεύομαι την κόρη. Σόδομα και Γόμορα. Ναι, δεν είναι το ανήθικο του πράγματος, Σόδομα και Γόμορα αμέσως. Αυτά τα πράγματα στην εποχή μας συμβαίνουν. Το θέμα είναι ότι προσπαθεί πάση θυσία να παρεμποδίσει το γάμο μου. Βέβαια. Σου λέει η γυναίκα, αυτό ήταν της δικής μου κλάσης. Και τώρα με την κορουλίτσα μου. Όχι γι' αυτό, παιδί μου. Αμέσως της δικής μου κλάσης και κορουλίτσα μου να πετάξει τη χολή. Από ζήλια το κάνει. Γιατί ποτέ δεν με ξεπέρασε. Με θέλει σαν τρελή και μόλις με ξαναείδε, φούντωσε πάλι ο έρωτας. Γιατί, Θεέ μου, με έχεις κάνει τέτοιο μανουλομάνουλο και με θέλουν όλες. Γιατί? Βρε Λιδία, εσύ που τον τελευταίο καιρό έχεις κολλέ μαζί του, ρώτα τον. Γιατί? Ναι, να ρωτήσω. Γιατί μου απάντησε 48, 44, 387. Τι είναι αυτό? Το τηλέφωνο του δρομοκαητίου. Μα τέτοια σύμπτωση είχε γκόμενα τη μάνα της. Πώς λέμε ο κουμπάρος στην κουμπάρα, εδώ ισχύει ο γαμπρός στην πεθερά τη βδομάδα μια φορά. Τι, το κάνουν ακόμα? Όχι, παιδί μου, ως παροιμία το είπα. Άλλωστε ο Μαντούβαλος έχει να τη δει τη μάνα της Λίλης πάνω από 22 χρόνια. Και εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά? Δεν κατάλαβα, Δωροθέα μου, τι υπονοείς? Είμαι εγώ καμιά κοτσομπόλα? Ότι ανακατεύομαι στα προσωπικά των άλλων? Σε ρώτησα εγώ τι κάνατε χθες το βράδυ που βγήκατε με το Μίλτο. Αρθήκατε? Σε παρακαλώ, Σούλα, για ποια με περνάς? Για καμιά από αυτές που πέφτουν με το πρώτο ραντεβού? Ναι, μωρή, για μια από αυτές. Μια από αυτές είμαι. Αλλά αυτός δεν είναι ένας από αυτούς. Και τι κάνετε μέχρι τις 4 η ώρα το πρωί που δεν έχεις γυρίσει ακόμα στο σπίτι σου? Και αυτό πάλι που το ξέρεις? Γιατί ένα 5 λεπτό μέχρι τις 4 έπαιρνα τηλέφωνο να σε τσεκάρω. Μετά τον πήρα λίγο. Το Λευτέρι. Τον ύπνο, Δωροθέα μου. Σπίτι του πήγατε? Πρώτα πήγαμε σε μια μεταμεσονύκτη προβολή. Και μετά καθίσαμε σε ένα παγκάκι στο πάρκο και μου ανέλησε όλο το έργο αυτού του σκηνοθέτη, του Κρυφό. Κρυφό? Καμιά κρυφή αδερφή είναι? Είσαι άσχετη, ρε Σούλα. Ο μεγάλος Γάλλος σκηνοθέτης Φρανσουά Κρυφό. Τρίφο, παιδί μου. Φρανσουά Τρίφο. 400 χτυπήματα. Ποιο χτυπήσανε? Οπωσδήποτε την Κυριακή. Θα δουλέψουμε την Κυριακή? Όχι. Μια αργία περιμένουμε κι εμείς. Το τελευταίο μετρό. Και θα φεύγουμε και με το τελευταίο μετρό. Έλεος πια, κύριε Τρασίβουλε. Εργαζόμενοι είμαστε, όχι σκλάβοι. Άσε, παιδί μου, σου λέει την Επανάσταση. Δεν είναι του στυλ σου. Απλώς σας αναφέρω μερικές διάσημες ταινίες του Τριφό. Τώρα θα μου πείτε τι κάθομαι και τα λέω τώρα αυτά σε εσάς. Τι σχέση έχετε εσείς με την κουλτούρα? Κουλτούρα, αλλά και να μας πιάσετε τον κούτι δεν σας χαλάει. Περασμένα, Δωροθέα, περασμένα, ξεχασμένα. Αλλά δυστυχώς όχι από όλους. Ξεχασμένα γιατί η γυναίκα μου δεν μου το συγχώρησε αυτό μου το ατόπιμα και μου ανταποδίδει τα ίσα. Συγγνώμη, κύριε Τρασίβλα, αλλά πολύ καλά σας κάνει. Μία και μία της. Και με ποιον σας τα φοράει? Μα νομίζω με το δικό σου. Το Λευτέρι. Έλα ρε Λιδία μου, έχω έρθει εγώ στην κλινική και εσύ δεν έχεις έρθει ακόμα. Έρχεσαι όπου να είναι με το Γεράσιμο. Και ο Θράσος που είναι? Δεν ξέρεις, Καλά. Εδώ είμαι στο γραφείο του Γεράσιμου και το περιμένω. Αφού δεν έχει δικό του γραφείο, πού να πάω και πολύ κακός δηλαδή, έπρεπε να του φτιάξετε ένα και να του βάλετε και άνετο καναπέ για να με εξετάζει, ξέρεις. Ναι, καλά, αμαρτωλή. Το κατάλαβα. Γεια σας, μητέρα Τερέζα, τα λέμε.
Έχω νάρκωση. Ο Γεράσιμος με περιμένει στο χειρουργείο. Ο Γεράσιμος είναι σε ποτηλιάρισμα Κηφισίας και κατεχάκι γωνία. Μπα, τότε έχω χειρουργείο με τη Λιδία. Και η Λιδία είναι στο ίδιο ποτηλιάρισμα με το Γεράσιμο και είναι από τα ποτηλιαρίσματα που αργεί κανείς να ξεποτηλιαριστεί. Έχουμε ώρα, προφταίνουμε. Έλα, Βέιρο, σε παρακαλώ. Σταμάτα να με κυνηγάς, δεν αντέχω πια. Όπου πάω σε βλέπω μπροστά μου. Άμα συνειδητοποιήσεις ότι ένας άνθρωπος είναι ο άντρας της ζωής σου, οφείλεις να το διεκδικήσεις. Θα σε διεκδικήσω, Θράσο μου. Μα είναι δυνατόν, Βρεϊρό, να νομίσεις ότι εγώ είμαι ο άντρας της ζωής σου, αφού εγώ είμαι παντρεμένος με παιδιά. Σιγά το πρόβλημα. Σε 4-5 μήνες βγαίνει το διαζύγιο. Δεν θέλω να βγει κανένα διαζύγιο. Θέλω την οικογένειά μου. Και πολύ κακώς πήγες και είπες στη γυναίκα μου για αυτό το. Τέλος πάντων, την ιστοριούλα μας. Σήμερα μπορεί να είναι η ιστοριούλα, αύριο θα είναι η ιστορία μιας ζωής. Θράσο, πρέπει να το καταλάβεις. Είμαι το Α και το Ω σου. Ναι, αλλά η γυναίκα μου είναι τα υπόλοιπα 22 γράμματα. Και πήγε τώρα και έμπλεξε με αυτό τον αγράμματο. Ποια αγράμματα, ποια εννοείς? Με το πρώην ζυγκολό σου, Ηρώ, το φίλο μας το Λευτεράκι. Σοβαρά μιλάς? Τώρα δεν είμαι και σίγουρος, ξέρω εγώ. Αλλά τι θέλω σουβλατζής βράδυ στο σπίτι μας. Μήπως της πήγε delivery σουβλάκια? Τα ξέρω εγώ καλά αυτά τα delivery του Λευτέρη. Μου κάνει και εμένα παράδοση κατοίκων. Καλά ένα σου λέω, άμα έχει μπλέξει χαρούλα μαζί του, ξέχνα να την κάνει πολύ καλό κρεβάτι να τη θέσει με σένα. Εμένα δεν με νοιάζει, Θράσο μου. Εγώ δεν σε θέλω για το κρεβάτι. Εγώ σε θέλω γιατί με ενδιαφέρει σαν άνθρωπος. Γι' αυτό το σεξ το παραβλέπω. Τι λέμε τώρα, ρε παιδιά? Θα τρελαθούμε τελείως. Αφού εμένα το σεξ είναι το φόρτε μου. Ναι, Φόρτε, δεν θα το έλεγα. Μάλλον σε άλλο περιπατικό κολλάει. Ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. 20 δευτερόλεπτα έχεις καπνίσει και το τσιγάρο, το χρονομέτρησα. Όχι, Βάνα μου, σου λέω, δεν ξέρω που είναι ο Μαντούβαλος. Μην ανησυχείς όμως. Όταν θα έρθει θα του πω εγώ τι θες να τα φουσκώσεις. Δεν ξέρω, ρε Σιβάνα, τι ώρα θα έρθει όμως. Άκου, αγάπη μου, στο φινάλε δεν μπορούμε να έχουμε τον Βυζιόν στο χαβά. Έχουμε και το χαβά του Λευτέρη. Όχι του Πανταζή, του Σουβλατζή. Άντε, γεια. Πώς μιλάς έτσι, Ρεσούλα, σε κοτσάν πρωταγωνίστρια? Μην ανησυχείς, αγάπη μου, δεν έχει ανάγκη αυτή. Αυτή πηγαίνει στην Ήμπιζα διακοπές με τους Ντόλτσε και Καμπάνα. Αλλά είναι σου. Δεν θα έρθει το βράδυ ο Λευτέρης στο Σουβλατζίδικο. Θα του πω εγώ για ποιον χτυπάει καμπάνα. Για τον Άγιο Σουλπίκιου χτυπάει. Προσευχηθείτε, κορίτσια, σήμερα είναι του Αγίου Σουλπικίου. Α, καλά. Καλό στη Θεούσα Θεία. Που εκτός από τα θεία θεία έχουμε και πελάτες. Και ούτε ο Μαντούβαλος έχει έρθει ακόμα. Έχει έρθει. Είναι στο λογιστήριο και μιλάμε το λογιστή. Κυρία Λιδία, θέλω να σας πω κάτι για να μην προλάβει να σας το πει καμία κοτσομπόλα. Δεν κατάλαβα, μωρή, γιατί κοιτάς εμένα? Όχι, απλώς σε λιθόρισα λίγο. Το μάτι σου τα λίθωρο και σένα. Ειρήνη, μην κορίτσια, ειρήνη. Συνέχισε, Δωροθέα. Εσείς, κυρία Λεμπέση, δεν έχετε τίποτα τώρα πια με το Μίλτο? Με κανέναν δεν έχω τίποτα, κορίτσι μου. Τότε δεν σας πειράζει που βγήκα ραντεβού μαζί του? Καθόλου δεν με πειράζει. Αρκεί να μην κάνετε σεξ πρώτου γάμου. Άσε ρε θεία, και εσύ όταν εσύ έβγαζες τα μάτια σου με το Μίλτο, ήσασταν παντρεμένοι. Τότε ήμουν αμαρτωλή. Τώρα είναι το φως το αληθινό. Αφήστε να αμαρτήσουμε κι εμείς. Και κατά τα 80 θα το δούμε το φως το αληθινό. Γελούν οι μωρές και ουχοί παρθένες. Καλημέρα σας. Τον κύριο Μαντούβαλο θα ήθελα. Έρχομαι συστημένη από την αραβωνιαστικιά του, που είναι πολίτρια στη μπουτίκ που ψωνίζω. Α, μάλιστα. Και για ποιο λόγο σας στέλνει η Λίλη? Α, κοιτάξτε, επειδή μου πέφτει λίγο στενό το πολύ μικρό τους νούμερο, εγώ έχω αυτή την τρέλα, θέλω να φοράω το extra small και να μου πέφτει μπόσικο. Σκέφτηκα, 2-3 κιλά θέλω να χάσω. Γιατί να τηλεπορούμε με δίαιτες και να μην κάνω μία λοιπόν αναρρόφηση? 2-3 κιλά για να μπείτε στο extra small. Αδελφή μου. Σε μένα μιλάτε? Αχ, δεν είμαι η αδελφή σας. Αφού όλοι είμαστε τέκνα του Θεού, βεβαίως και είστε αδελφοί μου. Ακούστε, είμαι η γιατρός Λιδία Λεμπέση. Λεμπέση? Μη μου πείτε ότι είστε συγγενείς στον τραγουδιστή Λεμπέση. Θέλω αυτόγραφο. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποια εξαίματο συγγένεια, αλλά με τον τρόπο που το θέτω εγώ, και αυτός είναι αδελφός μου. Ας περάσουμε όμως τώρα στο θέμα. Ποια είστε εσείς που θέλετε να αφαιρέσετε το λίπος που σας έδωσε ο Θεός για να σας το έχει δώσει, κάποιο σκοπό θα εξυπηρετεί? Όπα, τι σκοπό να εξυπηρετεί η Λιδία? Τι είναι η κοπέλα αρκούδα για να πέσει σε χειμερή ανάρκη και να τρέφεται από το λίπος της? Καλά αρκούδα είναι. Ποιος είναι αυτός που με αποκάλεσε αρκούδα? Όχι, και πολική αρκούδα. Αρκουδίτσα. Παρδόν, να συστηθώ. Είμαι ο Γεράσιμος Μαντούβαλος, ο περίφημος πλαστικός χειρουργός. Και από τα χέρια μου γλυκιά αρκούδα θα φύγεις γαζέλα. Διαφωνώ να αφαιρέσει η αρκούδα το λίπος της. Και εν πάση περιπτώσει, αν επιμένετε να δυνατήσετε, κάντε το με νηστεία και προσευχή. Τι της λες, μωρέ Λιδία, τώρα? Δεν βλέπεις, η κοπέλα είναι... Για να γίνει κανονικός άνθρωπος αυτή πρέπει να κάνει νηστεία 45 χρόνια. Αρκετά, Μαντούβαλε.
Θέλεις να κερδοσκοπήσεις εις βάρος μου. Η γιατρός Λεμπέση ήταν η σωστή διάγνωση. Για να χάσω αυτά τα λίγα κιλά θα κάνω νηστεία. Μα δεν πρόκειται περί λίγων κιλών, κοπέλα μου, πρόκειται περί λίγων τόνων. Να, το κακό σου το φλάρο. Αντιποφουστάνε. Πώς με είπε ο Γκρίζλι, βαστάτε με θα τη σκίσω. Μην γελάσουμε, εμείς σε παρακαλώ, έχουμε πελάτες, θα τους χάσουμε. Θα τους χάσουμε έτσι κι αλλιώς, Λιδία. Και δεν θα φταίω εγώ. Εσύ θα φταίς με την τελευταία τρέλα που βαράς. Σύνερθε επιτέλους, κοπέλα μου. Ξεπέρασέ με επιτέλους. Πείτε τις κι εσείς με κορίτσια. Υπάρχουν κι άλλοι άντρες. Δεν είναι βέβαια τόσο κουκλάκι όσο είμαι εγώ. Ένα. Ο Χριστός και η Παναγία. Μπράβο, κορίτσια. Ελάτε να σταυροκοπηθούμε όλοι μαζί. Και επειδή είχες κάποτε μαζί του μία περιπέτεια, εγώ δεν πρέπει να το παντρευτώ. Τι φοβάσαι, μωρέ, ότι θα πει ο κόσμος ντροπής πράγματα. Πρώτα τους δοκιμάζει η μάνα και μετά η κόρη. Χεσμένο τον έχω τον κόσμο. Και κανονικά έτσι έπρεπε να είναι το έθιμο. Θα δοκιμάζει πρώτα η μάνα το εμπόρευμα, να το καρατσεκάρει, να ξέρει θα δώσει το σπλάχνο τη. Τότε ακριβώς αυτό που λέω. Το έχω καρατσεκάρει το εμπόρευμα, αγάπη μου, και είναι μάπα. Ψάξε άλλο ράφι. Μη σου πω, καλύτερα να μείνεις και στο ράφι, παρά να πάρεις αυτό το σαχλεπί σαχλό που θα μπορούσε να είναι πατέρας σου και το παίζει γιο σου. Θα μπορούσε να είναι πατέρας μου, αλλά εσύ φρόντισες να γίνει πατέρας μου ένας πιο ακατάλληλος. Ένας που με παράτησε μωρό και τον βλέπω κάθε 3-4 χρόνια. Η αλήθεια τώρα είναι ότι ο Μπίλι ήταν πάντα λίγο ζαμαμφού. Μαζί και γραμμένες στα τέτοια μας και μάσκος της Παλαμάς. Σε παρακαλώ, μίλα μία φορά σαν κανονική μητέρα. Χέσε με, συνεχίζω. Εμένα δεν μου είπε τότε σταμάτα, αλλά πάω για τσιγάρα. Περίμενα. Λέω δεν βρήκε σταμάτα, αλλά θα πήγε στο Ηράκλειο. Θα πήγε στο Ρέθυμνο. Θα πήγε στα Χανιά. 2 χρόνια αργότερα με πήρε τηλέφωνο από το Άμστερνταμ. Μα τόσο σπάνια ήταν η μάρκα των τσιγάρων του, μόνο στο Άμστερνταμ τα πουλούσανε. Σε έκανε και πανέξυπνη, παναθεμάσαι. Τέλος πάντων, ο Μπίλι δεν ήταν κακό παιδί. Είχε πάντα μια αναζήτηση, μια αναρώτηση, ένα καρφιά στον κόλο του. Έψαχνε πάντα να βρει το δρόμο. Ναι, και τον βρήκε στα τιτζέιλίκια, να βάζει μουσική στα διάφορα κλαμπ από εδώ και από εκεί. Ας καθόταν τουλάχιστον στην Ελλάδα. Να βάζει μουσική στο πλασόντα. Μα τότε, βρε αγάπη μου, δεν υπήρχε πλασόντα. Ούτε Πέτρος Φλορφίλερ, ούτε εμείς λευκοί, ούτε εμείς κατήμαυροι. Ο πατέρας σου, βρε, ήταν πρωτοπόρος για την εποχή του. Όπως και η μάνα σου, άλλωστε, εκεί που οι άλλες αλλάζανε πάνε στα μωρά. Εγώ σε πήρα στο Νεπάλ να γνωρίσεις άλλους πολιτισμούς. Βέβαια, αναγκάστηκα να σε γυρίσω πίσω γιατί είχες γκανιάσει από το Πολυντουμάνι. Να το βράσω που ήσταν πρωτοπόροι. Θα προτιμούσα να ήσταν τελευταιοπόροι, αλλά πιο φυσιολογικοί γονείς. Να μην μου λένε εμένα στο σχολείο να φέρεις τον κηδεμόνο του κηδεμόνα σου. Ναι, μωρέ, το θυμάμαι το σχολείο σου που ήταν τόσο γκαγκάου, ολικιάρχης που δεν με πήγαινε. Γιατί ήμουν παλαιών αρχών. Τι ήσουν? Παλαιών αρχών, όπως το είπα. Εγώ δεν είχα πάντα φιλοσοφία early 60s, sex and drugs and rock and roll. Ορίστε, Θανάση, τα σουβλάκια σου. Έλα εδώ, θέλω να μου ψήσεις. Τι, τη σπίτης ξανά? Το ψάρι στα χείλη, στο τομέα γυναίκα είμαι μαζόχα. Και το τομέας γυναίκα, μαζόχα θα είναι για να μπλέξει μαζί σου. Εγώ δεν είμαι καμιά μαζόχα. Να ξενοπηδάς δεξιά και αριστερά και μετά εγώ να σε ξαναμαζεύω. Ούτε ξενοπήδηξα αριστερά, μόνο δεξιά ξενοπήδηξα. Τι εννοείς τώρα? Το γρανό μωρό, Ήρω. Είναι Νέα Δημοκρατία. Αυτό εννοείς. Η κυρία Χαρούλα είναι συνασπισμός. Άρα ξενοπηδάς και αριστερά. Ποια κυρία Χαρούλα? Η κυρία Χαρούλα που πήγα να με δανειοθετήσει. Τι δουλειά έχω εγώ με τη γυναίκα, Μανούλα? Μη μου κάνεις εμένα τον αθώο καραγκιόζη, γιατί ο κύριος Τρασίβουλος διατείνεται ότι τάχεται. Λάθος επεκτείνεται. Αυτή η επέκταση είναι όλη εκτός σχεδίου. Ποιο είναι σχεδίο, Λευτεράκη, του δικού σου να κουτυπώ στη Χαρούλα? Μην τον ακούς, παιδί μου, τον κύριο Θρασίβουλα. Έχει τρικυμία ενθρανείο. Κρανίο. Όχι, ενθρανείο, γιατί από τα θρανία πρέπει να είναι αυλαμένος ο τύπος. Για να καταλάβεις, εμείς συζητούσαμε για το δάνειο και αυτός νόμιζε ότι μας έπιασε επιτοπέως. Πρόσεξε, Λευτεράκη, καλά, γιατί καμιά ώρα θα τα πάρω στο θρανίο και θα στο κόψω. Ποιο? Το επιτοπέως. Άμα δεν με πιστεύεις, να πάρεις τώρα τηλέφωνο την κυρία Χαρούλα. Όχι, αγάπη μου. Θα κάνω κάτι καλύτερο. Θα πάμε μαζί στη Χαρούλα για να δω στα μάτια της αν μου λέει την αλήθεια. Και το μαγαζί ποιος θα το προσέχει? Θα μείνει απρόσεκτο? Δωροθέα, μωρό μου. Έρχεσαι λίγο που σε θέλω. Θα μείνεις λίγο μόνη σου στο μαγαζί, γιατί εμείς κάπου πρέπει να πάμε. Κάτι θέλω να εξακριβώσω. Κάλυψέ με. Μην το συζητάς. Έτσι κι αλλιώς περιμένω το Μίλτο. Τι, ακόμα προχωράει με αυτό κανονικά? Πέρα την έχουμε όλη την ώρα μέσα στα χέρια μας και μας τη φάει άλλος. Χιούμορ κάνω, παιδάκι μου. Αφού το ξέρεις, μ' αρέσει να χιουμορεύω. Άλλο χιουμορεύομαι κι άλλο χαμουρεύομαι. Πετάει πάλι φέτος ο Νιόνιος, πετάει. Μόλιστανε. Πρόσεξε, μαμά, μην τον αποπάρεις. Εσύ πρόσεξε, παιδί μου, μην τον πάρεις. Αμάν. Καλησπέρα. Είναι και η πεθερούλα μου εδώ. Καλησπέρα, μαμά. Θα γίνει της πουτάνας.
Έφερα 2 αρθοδέσμες. Τα μπουμπουκάκια για το μπουμπουκάκι μου και τα αποξηραμένα για την πεθερούλα μου. Κατά την ηλικία πάνε και αρθοδέσμες. Σύμφωνα με τη θεωρία σου, Μαντούβαλε, εσύ που μου ρίχνεις και ένα χρόνο, αντί να πας για Στέφανα του γάμου, θα πρέπει να πας κατευθείαν για νεκροστέφανα. Τσάνης, διακρίνω μια ελαφρά εχθρική διάθεση απέναντί μου. Γιατί? Αλλά δεν φταίω εγώ αν δεν εξοικειώθηκες με τη θωρά του χρόνου. Ενώ εσύ εξοικειώθηκες. Εγώ είμαι άντρας, ρε. Οι άντρες είμαστε άφθαρτοι. Έχει κάνει αυτή την αδικία ο Θεός. Οι γυναίκες γερνάτε, ενώ οι άντρες μένουμε άφθαρτοι. Και θες να πάρεις κόρη με αυτό το μαλάκα? Σε όλα τα άλλα τα θέματα μαμά είναι άψογος. Μόνο σε αυτό το θέμα είναι μαλάκας. Λίλη! Μα και σε βρεμούλη μου είπαμε να την πάρεις με το καλό. Το καλό δεν την πήρα, αφού της έφερα και λέλουδα. Θα ξαναδοκιμάσω. Μανούλα, δες με τρυφερότητα, δες με αγάπη. Πες ότι στα πίσω-πίσω απέκτησες και ένα γιο. Γιατί αλλιώς μόνο με εξωσωματική θα μπορούσες να αποκτήσεις παιδί εσύ. Πες ότι είμαι ένα δώρο από το Θεό. Πώς έστειλε στη Σάρα ο Θεός τον Ισαάκ. Δες με σαν Ισαάκ, Σάρα. Ήγγικεν λοιπόν η ώρα να ολοκληρωθεί η θυσία του Ισαάκ. Φέρε μου μωρή ένα κουζίνο μάκαιρο να τον εισπάξω στο γόνατο. Τώρα σταματήστε και οι δύο. Μόλι μου, τι θα πιείς, βότκα με σόδα? Λίλη! Τι? Συμπαλώσω. Να νομίζει μαμά ότι είμαι αλκοολικός. Φέρε μου μια σόδα σκέτη. Σόδα θα πιω. Και εμένα το μπουκάλι με τη βότκα. Τώρα λέτε χαζομάρες και οι δύο. Θα φτιάξω μια βότκα με φυσικό χυμό πορτοκάλι για όλες μας. Ξέρω τι σου συμβαίνει και έχεις εχθρική διάθεση απέναντί μου. Κι εγώ ξέρω τι μου συμβαίνει, εσύ. Αλλά μην καταλάβει τίποτα το λιλάκι και πληγωθεί. Τι να μην καταλάβει, μωρέ, αφού της τα έχω πει όλα. Της είπες ότι με θέλεις ακόμα. Τι ώρα? Μη φωνάζεις, παιδάκι μου. Τι να μη φωνάζω, ρε, με τις πίπες που μου λες. Ξεπέρασέ με. Ξεπέρασε το αποθυμένο που έχεις μαζί μου. Ξεπέρασέ με. Ξεπέρασέ με. Πότε σε είχα ρε εγώ αποθυμένο, ρε, αρχιγκάγκανο. Με θέλεις. Από μικρή με ήθελες σαν τρελία. Έλειωνες. Σερνόσουνα. Αλλά τότε ήσουν φρέσκια και σου χάρισε το κορμάκι μου. Αλλά τώρα έχεις σιτέψει, κακομοίρα. Είναι δυνατόν να διεκδικήσεις ένα παλικαρόπουλο σαν τα κρύα τα νερά? Τα κρύα τα νερά σου χρειάζεται να σε βουτήξουνε, βρε, αρχιγκάγκανο. Πότε βρε σε κυνήγησα, πότε? Σπάνης. Έχεις πάθει γερωτική άνοια και δεν θυμάσαι. Για θυμίσου που με φωνάζετε όλες Τραβόλτα. Αυτό το θυμάσαι? Αν το θυμάμαι, δεν το θυμάμαι. Αμάν ρε Λιδία, αμάν αδερφούλα μου, σε πάρτι ήρθαμε. Και εσύ διαβάζεις ανατομία? Αφού έχουμε εξεταστική. Πότε? Σε 6 μήνες. Καλά, εσύ θα με ξενερώσει τελείως. Έλα, πάρε μια τζουρίτσα. Τι είναι η τζουρίτσα? Μια ρουφιξιά από το joint. Τι είναι το joint? Απαπα, δεν παίζεσαι αδερφούλα μου, δεν παίζεσαι. Δεν είναι και κανένα γκόμενο της προκόπης, να τη βρούμε λίγο. Κι άλλο, αφού εσύ τα έχεις με 2-3. Έχω περιθώριο άλλους 7. Τι 7? Μέχρι 10 είναι δεσμός. Πάντως τώρα μεγαλώσαμε, σοβαρευτήκαμε, είμαστε φοιτήτριες. Είμαι δηλαδή. Ξέρεις, αποφάσισα όταν τελειώσω να κάνω ειδικότητα στην πλαστική χειρουργική. Τι, θα κόβεις μυτόγγες και αυτούκλες? Όχι, θα αποκαθιστώ δωρεάν παραμορφωμένους ασθενείς. Θα τιμήσω τον όρκο όχι σταδίου, όχι ακαδημίας. Πώς λένε αυτό το δρόμο που βγαίνει στην Πανεπιστημίου? Μαυρομιχάλη. Ναι, γεια σου, μπράβο. Τον όρκο του Μαυρομιχάλη. Μαυρομιχάλη. Τέλος πάντων, την ιδέα μου την έβαλε αυτός ο συμφοιτητής μας, ξέρεις. Αυτός... Staying alive! Staying alive! Staying alive! Staying alive! Κρύβομαι. Είναι μαζί με τον Θρασίβουλο. Ο Θρασίβουλος του στο 5ο έτος και προσπαθεί να μας στρατολογήσει όλους στην ΚΝΕ. Ο διηγητής, όργανο της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας. Κόφτω ρε νούμερο. Πάμε να φύγουμε. Τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ? Να διασκεδάσουμε. Εδώ θα διασκεδάσουμε. Πάμε ρε Σουτζαβέλα να ακούσουμε το μαύρο κοράκια με νύχια καμψά, να κάνουμε λίγο κέφι. Σκάσε κομμούνι, αλλά τρίχιασα. Εγώ ψάχνω να βρω το κορίτσι μου. Πού είναι το κορίτσι μου, ρε? Hi, Billy. Hi, baby. Μα πού είναι, ρε?
Μάρε την άλλα κουμούνι, πάλι στο μπουφέ έπεσες. Ρεζίλ θα με κάνεις. Καλά, τα τσίπς είναι αμερικάνικα. Θα σε μαλώσει ο Φλωράκης. Σπάσε ρε κάμπια. Ένα κόφτα, από το Παρασκευόπουλο το πήρα. Πού είναι η Τζάνης? Εσύ? Αυτή δεν είναι η Τζάνης. Αυτή απέναντι την Λιβύα. Αυτή δεν είναι η Τζάνης. Τζάνης. Καλά, με λατρεύει. Από τότε που το κάναμε, της την έχει δώσει, με παίρνει συνέχεια από πίσω. Καλά γουστάρι, πεθαίνει. Πού σου κάντε μια, με είδε η καρέκλα. Ποια καρέκλα? Αν δεν είναι αυτός καρέκλα, δεν ξέρω ποιος είναι. Αγοράζω παλιά. Ρε παιδιά, δεν έχετε αυτό το φανταστικό τουλάκι Τζορδανέλη? Να το χωρέσω με το κορίτσι μου, Τζάνης. Έλα, come on, shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake your boogie. Shake your boogie. Καλά, φιλενάδα, αυτός να ξέρεις, την έχει ακούσει με τρυπάκια. Πω, ευχή και κατάρα σου δίνω. Ποτέ LSD, μόνο φούντα. Γιώργο, φούντα. Αν με ήθελες, λέει, έκοβες φλέβα. Μόνο έκοβα. Με τα δόντια την μασουλούσα, έτσι. Άσε, πέθανες, λύσαγες, σερνόσουνα και για να με ξεπεράσεις μετά έπεσες σε ένα χάλια. Τον έχεις γνωρίσει τον Μπίλι? Όχι, δεν έχω γνωρίσει τον Μπίλι, αλλά το φαντάζομαι τον Μπίλι, το ψυχανεμίζω, πώς θα είναι ο Μπίλι. Κοντός, χοντρός, φαλακρός, κακάσκημος. Άγια σου. Έχω πέσει μέσα. Εντελούδακα. Η Μαλίνα θα ναι, πάμε να ανοίξω. Hello, sugar. Αυτός είναι Ο κοντός, χοντρός, φαλακρός, κακάσκημος. Μπαμπά, τι κάνεις εσύ εδώ? Ήρθα να παραστήσω τον μπαμπά. Μου είπε η Τζάνης ότι παντρεύεσαι έναν ηλικιωμένο. Όχι, ψέματα σου είπε. Εμένα παντρεύεται. Οκ. Εγώ νόμιζα θα έπαιρνες κανένα κολόγερο. Αυτός εδώ τουλάχιστον είναι ένας κανονικός με σύλληψη. Για το Χάισοφορ το λέει. Ο Χάισοφορ είναι με σύλληψη. Για το Χάισον το λες. Έχω χάσει κανένα κεφάλαιο, γιατί δεν βλέπω να συνεννοούμαστε. Περίπτωση οξείας κουλαμάρας, μη δίνει σημασία. Mr. DJ, πώς και σε πιάσαν έτσι ξαφνικά οι ευαισθησίες για την κορούλα σου? Νομίζω ότι με έχεις εντελώς γραμμένη. Λάθος εντύπωση έχεις, Λίλακι μου. Εγώ σε αγαπάω και σε έχω πάντα μέσα στο μυαλό μου. Να φανταστείς το τελευταίο remixing για τον Buddha Bar το ονόμασα Lily's Remixing. Συγγνώμη, ποιο Buddha Bar? Της Παραλιακής? Όχι, του Παρισιού. Και τι remixing? Μη μου πεις ρίσε. DJ? Ναι, είναι ο περίφημος Billy Eye. Billy Eye! Θα κάνω φεδερό το Billy Eye! Oh my God! Δεν θα το πιστεύουν τα παιδιά όταν τους λέω ότι έχω μπαμπά το Billy Eye! Φεδερούλη μου, θέλω να υποστηθείς οπωσδήποτε ότι στο πάρτι του γάμου μας θα παίξεις αυτό το ασύλληπτο what the fuck. What the fuck. What the fuck είναι αυτός, ρε Λιλάκη? Ένα μόνο θα σου πω. Αυτό το φακ έχει φακ όλο στο σόι. Μόνο εσύ την έχεις καπουλάρει. Γι' αυτό κακομοίρη πρόσεχε τα νότα σου. Daddy cool. Daddy cool. Έλα όλοι μαζί. All time classic. La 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 la. Σπάει η φωνή μου σίδερα, όσο σε θέλω σήμερα. Γύρισε καμιά πίτα ρε Θανάση και σταμάτα να καρίσεις. Θα διώξεις όλους τους πελάτες. Καλή σου μέρα. Σου έφερα το σινεμά. Δεν είναι βέβαια τόσο κουλτουριάρικο όσο το γαλλικό, το καγιέ και σινεμά, αλλά έχει και αυτό κάποιες πληροφορίες. Εντάξει, ευχαριστώ Μιλτούλη. Εγώ τι να σου δώσω? Α, ναι, κάπου έχω ένα ψιτ. Γράφει και το τελευταίο δεσμό της Δήμητρας Ματσούκα. Αφού σε ενδιαφέρουν τόσο πολύ τα κινηματογραφικά. Δεν με ενδιαφέρει όμως ο γκόμενος του καθεμιάς, κορίτσι μου. Με ενδιαφέρει η πεμπτουσία της τέχνης, όχι η συνουσία της τέχνης. Καλά, με συγχωρείς. Δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Καλησπέρα. Ρε φιλάρα, τι κάνεις εδώ? Α, ήσουν στη συνελέσχη, δίπλα. Όχι, πεινούσα και είπα να χτυπήσω κανένα σουβλάκι. Μα εσύ μένεις στη Νέα Φιλαδέλφια. Δεν έχει ωραία σουβλάκια στη Νέα Φιλαδέλφια. Τα σουβλάκια στις γυροβολιές είναι σούπερ. Τι θα πάρεις, Μανίνα?
Το θέμα δεν είναι τι θα πάρω εγώ, το θέμα είναι τι θα πάρεις εσύ. Τι λες? Λέω, παρθήκατε, φάγατε, έφαγες Μίλτο μου? Όχι ακόμα. Α, ωραία, να κάτσουμε σε ένα τραπεζάκι να φάμε όλοι μαζί. Όχι, όχι. Σήμερα θα να κάτσουμε τη Δωροθέα λίγο να τα πούμε. Ωραία. Έκατσα κι εγώ. Ναι, Δωροθέα, να σου πω, ήθελα για χθες το βράδυ. Ναι. Εγώ χθες το βράδυ είδα στο βίντεο το Stalker. Ναι, σπουδαία ταινία. Χθες το βράδυ ένιωσα κάτι. Δεν ξέρω αν ένιωσες και εσύ το ίδιο. Αν το νιώσα, πώς δεν το νιώσα? Νιώθω, βρε, να γουργουρίζει το στομάχι μου πολύ. Δωροθέα, πας να φέρεις 5-6 σουβλάκια να μασουλάμε ενώ συζητάμε για το Stalker? Γιατί για το Stalker θα συζητήσουμε, δεν το συζητώ. 2 λεπτά, ρε φιλάρα, να σου πω κάτι. Μισό λεπτό. Ρε φιλάρα, δεν καταλαβαίνεις τι γίνεται. Προσπαθώ εδώ να πιάσω το κορίτσι και εσύ χωρίς να το καταλαβαίνεις, βέβαια, ότι χαλάς. Ναι, χωρίς να το καταλαβαίνω. Τι λες, να το κάνω επίτηδες? Βέβαια. Απλώς επειδή το καταλαβαίνεις, σου λέω, άσε μας λίγο μόνος μας εκεί να την ψήσω. Και είναι έτοιμη. Το βλέπω, δεν το βλέπω. Αν δεν μιλήσω σήμερα για το Stalker θα σκάσω. Θα μιλήσουμε αύριο για το Stalker. Πήγαινε, ετοίμασε ένα σουβλάκι. Να ετοιμάσω σουβλάκι, Έλα ρε Μανίνα, δεν είναι τίποτα. Έλα, θα σε βοηθήσει και ο παππούς. Άντε, πήγαινε. Μάλιστα. Να πηγαίνω. Αμάν, παλτσαδούρα. Ποιος εγώ έχω ωραία φωνή. Να, η Δωροθέα δεν μ' αφήνει να τραγουδάω δυνατά. Αυτή είναι άσχετη, γι' αυτό. Να σου πω, έχω μια πολύ ωραία ιδέα. Δεν τραγουδάς την διαπασόν, να κάνουμε και ωραία ατμόσφαιρα στα παιδιά? Ό,τι θέλεις. Ακούστε. Θα τραγουδάνε όλο το βράδυ. Μου σιδέρα, πόσο σε θέλω σήμερα. Μπίλι, για μία και μοναδική φορά στη ζωή σου φέρσου σαν πατέρας. Πες της έτσι και τον επάρεις, μωρή, θα σε σφάξω στο κατόπι. Τι είναι αυτά τα κατηνίστικα, ρε Τζάνης? Σε βάσου ρε λίγο το όνομα, ρε Τζάνι Τζόπλιν. Έχεις τρελαθεί τελείως. Αχ, μπράβο, μπαμπά μου. Έτσι, μην επηρεάζεσαι. Ναι, μπαμπά. Στα σπατκίζομαι. Η Λίλη θα είναι πολύ ευτυχισμένη μαζί μου. Δεν είμαι τετιμπόης πατέρα. Μπορεί να είμαστε τρελόπαιδα, αλλά έχουμε αρχές. Το μόνο που με φοβίζει είναι μήπως είναι λίγο πνευματικά καθυστερημένα. Αυτό σε φοβίζει. Αυτό είναι το μόνο στο οποίο ταιριάζουνε. Μα τι λέτε, ρε παιδί μου, τώρα? Για άλλους μιλάτε. Το θέμα είναι εγώ και ο Μούλης. Τα σχόλιά σας για την νοημοσύνη της μικρής τα κατανοώ. Αλλά για μένα δεν τίθεται θέμα. Εγώ είμαι αριστούχος της ιατρικής. Καλά, ασφαλώς, σίγουρα. Και σας διαβεβαιώ ότι έχω κάνει ήδη μια λαμπρή καριέρα, ενώ δεν είμαι καλά 30 χρονών. Και όταν σε πήρα εγώ πόσο ήσουνα, ρε? Εγώ. Πόσο? Δεν ήμουν εγώ. Πόσο? 8! Παιδάκι μου όταν με πήρες. Κορκολού, κορκολού. Και θες να δώσουμε το παιδί μας αυτό το πράγμα? Στο κάτω-κάτω της γραφής ενήλιξη είναι, Τζάνης μου, ενήλιξη. Είναι άστη να κάνει ό,τι θέλει. Το θέμα στη ζωή είναι ότι τις επιπτώσεις από τα λάθη μας πρέπει να τις λουζόμαστε μόνοι μας. Το έχω εμπεδώσει μια χαρά αυτό, Μπίλι μου. Την επίπτωση από το λάθος μου μόνη μου τη λούζομαι. Μούλη, αν κατάλαβα καλά, με λένε επίπτωση. Καλά κατάλαβες. Το πώς το κατάλαβες με εντυπωσιάζει. Απέζει γονείς, αν την πνιγείτε. Μούλη, πώς ανέχεσαι έτσι να προσβάλλουν την αγαπούλα σου? Καθάρισε. Δεν μπορώ. Σέβομαι τους γέροντες γονείς σου. Φεύγω γιατί θα γίνουμε εδώ μέσα από 2 χρόνια. Έχεις δίκιο. Είστε απέσιοι γονείς. Απέσιοι. Λιλάκη. Λιλή. Κάτσε, περίμενε 2 λεπτά. Πάντως εγώ τη Λίλη την αγαπάω και για χατήρι της άφησα μπουκάλα την περίφημη γιατρό Λιδία Λεμπέση, η οποία όχι να το πενεστώ, λιώνει για μένα. Όπως και κάποιες άλλες. Να. Τζάνης, για κουλάρισε λίγο. Chill out, baby. Settle down. Κουλάρισε. Δεν μπορώ να κουλάρω, Μπίλι μου, γιατί εγώ τη μεγάλωσα και την πονάω. Εσύ δεν τη μεγάλωσες και δεν την πονάς. Κάνεις λάθος. Και την πονάω και άπειρες φορές μου λείπει. Αλλά δεν είναι ο τύπος μου να κάνω ιστερίες. Είμαι πιο φευγάτος. Είμαι πιο αλλού. Είμαι Νιρβάνα. Είμαι ο Μπίλι Άι. Μπίλι Άι. Άι και. Λιδιάκη, μέλα να πάμε μια βόλτα να ξεσκάσουμε. Στο Γεράσιμο είναι πολύ ωραία. Τι το ωραίο έχει. Έχει δεμένη ο θράσος. Δεν μπορείς να έρθεις γιατί περιμένεις στο σπίτι τους γονείς της Λίλης. Κουλό. Τη μάνα της την ξέρεις από παλιά, μάλιστα. Ναι, αλλάξαμε όμως τώρα θέμα και βαριέμαι. Δεν μου λες, το θράσο μικρό το θυμάσαι, είχε πολλές γκόμενες.
Λιδία, κάποιος είναι. Θα σε πάρω αργότερα, Άλλωστε έχουμε πολλά να πούμε. Για το Θράσο, βέβαια. Ήρθε ο Κράσος. Ποιος Κράσος, παιδάκι μου, παραγγείλαμε κρασί. Όχι το λευκό κράσος και το κόκκινο κράσος. Το κράσος το τσιγκούνι. Το κύριο Κράσος που κυνηγάει συνέχεια η μαντάμ. Ο κύριος Θράσος, ο Θρασίβλ, ο Θράσος μου. Και γιατί δεν τον έφερες μέσα, ρε αράπακλα. Έπρεπε ήδη να ήταν εδώ. Μα εγώ δεν πρέπει πρώτα να ρωτάει. Πες το παιδάκι μου να περάσει. Πώς είμαι. Α, όχι, με σιρροχνείτε να το συζητήσουμε. Μου έχετε πει αμήν πρώτα να ρωτάει, μαντάμ. Πες του να περάσει γιατί θα σε μαστιγώσω. Κοίτα, μαζί σου έγινε ρατσίστρια ανάθεμα το Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ σου. Μα τι γίνεται. Εγώ περιμένω στην πόρτα και εσείς έχετε πιάσει πολιτική συζήτηση. Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, άκουσα. Μεγάλος ηγέτης. Μέγας. Το θαυμάζω πάρα πολύ. Το μαντάμ Μιρόν δεν έχει γνώμη ίδιο. Είναι ρατσιφίστρια. Λέει. Φύγε μικρέ μαυρολί, φύγε μη γίνει εδώ μέσα η καλύβα του Παρπαθωμά. Μάλιστα. Λοιπόν, Θράσο μου, τι ευχάριστη έκπληξη ήταν αυτή. Σου λείψα, βρε. Είμαι πολύ αναστατωμένος, Ηρώ. Επειδή σου λείψα, έλα να το κάνω εγώ μια γκαλίτσα. Όχι, είμαι πολύ αναστατωμένος γιατί δεν μπορεί να μου φύγει από το μυαλό η εικόνα της Χαρούλας με το Λευτέρη. Μα τι μας νοιάζουν εμάς οι ξένοι άνθρωποι, Θράσο. Εμείς έχουμε να πούμε τα δικά μας. Σε κόλλα, Ηρώ. Εγώ ήρθα εδώ για να με βοηθήσεις. Εσύ από το Λευτέρη σε παθούσα. Θέλω λοιπόν να πεις στη Χαρούλα τι είδους βιολί παράει αυτός ο καθήκης. Θα την πάρω τώρα τηλέφωνο να της μιλήσεις. Να την πάρεις τηλέφωνο αργότερα. Τώρα θα πάμε στην κρεβατοκάμαρα. Δεν θα αρχίσουμε. 1 λεπτό να πάμε. 1 λεπτό να γυρίσουμε και 20 δευτερόλεπτα τα ενδιάμεσα. Μέχρι τώρα δεν θα έχει προλάβει να κοιμηθεί. Σε παρακαλώ, Ηρώ. Σοβαρέψου επιτέλους. Φέρσου μία φορά σαν αληθινή φίλη. Μίλα. Ναι, Χαρούλα μου, εγώ είμαι η Ρο. Δεν φαντάζομαι χρυσόμουν, σε ξύπνησε. Ναι, κοίταξε, Χαρούλα μου, έλεγε εδώ ο Θράσος για σένα και το Λευτέρη. Ο Λευτέρης, λέω, Χρυσό μου, δεν είναι καθόλου κακό παιδί. Και μην κοιτάς που μαζί δεν ταιριάζαμε. Μαζί σου, όπως σας ξέρω, δηλαδή και τους δυο, ταιριάζεται κόκλα. Κυρά μου, παλάβωσες, τι της λες? Ναι, η φωνή του Θράσου ήταν αυτή που άκουσες. Φυσικά εδώ είναι, αφού σε ζούμε κανονικά. Με έκαψες. Φεύγω αυτή τη στιγμή, δεν θα με ξαναδείς. Όχι, δεν έχεις να πας πουθενά. Αμήν, κλείτα πάρσε τις πόρτες. Αγόρι μου, δεν έχεις να πας πουθενά. Απόψε θα σπάσεις το φράγμα των 20 δευτερόλεπτων. Τελικά το ξανθό το μωρό τον έριξε το γιατρό. Παντρεύονται, Να είχα τα λεφτά του, θα σου έλεγα εγώ ποια θα έπαιρνα. Την Κουλιανού. Την Κουλιανού. Ναι. Ναι, αλλά θα έπρεπε να κυκλοφορεί με το σκαπό παραμάσκαλα. Για να γίνει το γνωστό. Ανέβα να φιλήσουμε, κατέβανα. Άντε, τάπα. Λοιπόν, Γεράσιμε, τελικά άστραψε μέσα μου η αλήθεια. Τώρα ξέρω γιατί σε θέλω. Να σου πω εγώ γιατί. Γιατί είμαι ένα κουκλάκι ζωγραφιστό και συνάμα έχω ένα χαρακτήρα όλα ερετές και προτερήματα. Γιατί υποκαθιστά στον πατέρα που μου έλειπε τόσα χρόνια. Ναι, έψαξα το υποσυνείδητό μου και κατάλαβα πως έχω father syndrome. Επειδή ο πατέρας μου δεν ήταν ποτέ δίπλα μου, πάντα έψαχνα να βρω έναν άντρα ηλικιωμένο. Τι πράγμα? Να το πω όριμος. Δεν είμαι όριμος! Είμαι ανώριμος! Μία φορά έβαλες στο μυαλό σου να σκεφτεί και σκέφτηκες όλες τις μαλακίες του κόσμου. Μούλη! Τι μούλη! Τι μούλη! Θα κάνουμε γκάλωπ. Με συγχωρείτε κύριε εσείς. Αν δείτε εμένα και την κοπελιά από εδώ, θα σας περνούσε ποτέ από το μυαλό ότι μπορεί να είμαστε πατέρας και κόρη? Α, δεν είστε. Γιατί μοιάζετε λιγάκι. Α, στο διάλο βρε στραβούλιακα. Αφού έχεις μοιοπία ρε. Και δεν φοράς και... Βάλε τα γυαλιά μου ρε. Βάλε τα γυαλιά μου. Όχι καλέ. Δεν είναι πατέρας της. Ζευγαράκι είναι. Έμα. Αφού εμείς τους έχουμε βγάλει παρατσούκλι. Ο Γερομπισμπίκης και η Παιδούλα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον. Σε ευχαριστώ, Κύριε, που με φώτισες. Περάστε, αδελφοί. Γεια σας. Μας περίμενε υποτίθεται η Λιδία. Εσείς τι είστε, θίτσα της? Ποια θίτσα? Εντάξει, είπαμε. Κι εμείς καπνίζουμε, αλλά δεν κάνουμε έτσι. Τεκές είναι εδώ μέσα. Καλέ, τι λίβανο είναι αυτό που φουμάρετε, μαροκινό? Μαροκινό, συγγνώμη. Λέω φούντα. Φούντα, τι φούντα, Γιώργο, φούντα. Μωρή Λιδία,
Εσύ είσαι! Τζάνης! Ναι, εγώ είμαι η Λιδία. Τόσο πολύ έχω γεράσει. Άντε καλέ, καμία σχέση. Μούρη φραπαδούρα. Το styling έτσι λίγο χαροκαμένη. Έχασες κανέναν? Όχι, Τζάνης. Βρήκα το φως. Όταν λες φως, πώς λέμε, φως, νερό, τηλέφωνο? Το φως της σωτηρίας, αδελφέ μου. Μετά από κάποιες αμαρτωλές ερωτικές ιστοριούλες, ανένυψα. Τώρα ακολουθώ το δρόμο του Κυρίου. Δεν κακό. Και εγώ στο κοινόβιο που δουλεύω έχω κολλητάρια 2 λεσβίες βουδίστριες. Δηλαδή τώρα έχεις ανανύψει κανονικός ή έχεις ανανύψει ημιτασιόν? Ημιτασιόν, τι εννοείται? Ενώ έχεις αποκλείσει εντελώς το σεξ από τη ζωή σου ή αν βρεθεί ένα άλλο είδους άντρα. Ένας άντρας που να έχει βαρεθεί αυτές τις επιπόλαιες ερωτικές ιστορίες, που έχει σκεφτεί πολλές φορές να εγκαταλείψει τις κρεπάλες και να πάει στο Άγιον Όρος. Εσείς θα αλλάζατε γνώμη? Χέζε ψηλάκια, γνάντευε και μάζευε ραδίκια. Μπίλι, εδώ ήρθαμε όχι να μιλήσουμε για την ερωτική ζωή της Λιδίας, αλλά για την ερωτική ζωή της κόρης μας. Α, ναι, γνωρίζω. Δεν εγκρίνεται το Γεράσιμο. Εσύ τι λες? Εγώ λέω να την κλείσετε σε μοναστήρι. Α, καλά. Άλλη κουκουρουκουκου σουπίτσα. Δεν μου λέει σουπίτσα, πού είναι το μπάνιο που θέλω να πάω για πιπί? Από εκεί. Αχ, ωραία, σε ευχαριστώ. Πάω να ξαλαφρώσω και θα έρθω ανανεωμένη να ξαναπιάσουμε αυτή την επικοδομητική θρησκευτική συζήτηση. Περάστε. Είστε ο πατέρας της Λίδης, Βιλιάη. Βιλιάη, ο DJ. Δεν έχεις ακούσει? Όχι, δεν έχει τύχει να ακούσεις. Εν πάση περιπτώσει, είμαι DJ και έχω δουλέψει σε πολλές χώρες. Βασικά έχω περάσει όλη μου τη ζωή μέσα στην ματαιοδοξία και τον αρκισισμό. Και βλέπω, αισθάνομαι ότι δεν πάει άλλο. Θέλω να αλλάξω, θα με βοηθήσεις? Πώς, δεν καταλαβαίνω. Λιδία, και εσύ θέλεις να αποσυρθείς και εγώ θέλω να αποσυρθώ. Ίσα να αποσυρθούμε παρέα.